Αφού τελειώσαμε τις προορισμένες άκρες, προχωράμε στην προσθήκη των ακρών σε κάθε χώρο. Ξεκινάμε εδώ με την κουζίνα. Βλέπουμε ότι εδώ η κουζίνα μας έχει μία άκρη στη βόρεινη πλευρά εξωτερικό τοίχο. Επιλέγουμε τι προορισμένη εξωτερικό τοίχο. Χαρακτηριστικός αριθμός ενδεικτικά αναφέρεται για να ξεχωρίζουμε τις άκρες μεταξύ τους. Είναι ο πρώτος τοίχος, βάζουμε το νούμερο 1. Αφαιρούμενη επιφάνεια έχει 0, δεν έχει κανένα άνοιγμα από ό,τι βλέπετε. Ο βόρεινος τοίχος. Και μήκος έχει 3,966 όπως φαίνεται από το σχέδιο. Προσανατολισμός βόρειος. Και συνεχίζουμε με εδώ τον ανατολικό τοίχο, την ανατολική εξωτερική άκρη. Επιλέγουμε ξανά τοίχος εξωτερικός εδώ στις προορισμένες άκρες. Εδώ έχουμε αφαιρούμενη επιφάνεια. Έχουμε, αν θυμάστε, τα παράθυρα της ανατολικής όψης ήταν με διαστάσεις στα 1,2 επί 1,5 που βγαίνει στα 1,8 από ό,τι βλέπετε τετραγωνικά μέτρα η αφαιρούμενη επιφάνεια. Μήκος είναι στα 2,55 όπως βλέπετε και στο σχέδιο και προσανατολισμός είναι ανατολικός. Συνεχίζουμε με την προσθήκη εδώ του ανοίγματος. Έχουμε από τις προορισμένες άκρες είναι τα ανατολικά παράθυρα. Είναι όλα συμπληρωμένα από ό,τι βλέπετε. Με τις προορισμένες άκρες μόνο χαρακτηριστικό αριθμό δίνουμε και είμαστε εντάξει. Πηγαίνουμε τώρα στο σαλόνι. Εδώ έχουμε έναν βόρειο τοίχο από αυτή την πλευρά. Επιλέγουμε τον εξωτερικό τοίχο σαν προορισμένη άκρη. Νούμερο 1 χαρακτηριστικός αριθμός. Και έχουμε και αφαιρούμενη επιφάνεια στα 0,9 επί 2,1 που ήταν η πόρτα, αν θυμάστε, και από τη θερμομόνωση. Η πόρτα του διαμερίσματος βγαίνει στα 1,89 τετραγωνικά μέτρα η αφαιρούμενη επιφάνεια. Το μήκος από ό,τι βλέπετε είναι στα 2,284 και ο προσανατολισμός είναι βόρειος. Συνεχίζουμε εδώ με το δυτικό τοίχο στο σαλόνι. Από ό,τι βλέπετε η διάστασή του είναι 6,7 μέτρα. Είναι τοίχος εξωτερικός, επιλέγουμε 6,7 μέτρα είπαμε. Είναι ο δεύτερος κατά σειρά. Αφαιρούμενη επιφάνεια έχουμε τα δύο παράθυρα που, αν θυμάστε, της δυτικής όψης ήταν στα 0,9 επί 1,5 το καθένα, που μας βγαίνει ένα 35 επί 2 επειδή είναι 2 τα παράθυρα, 2,7 τετραγωνικά μέτρα η αφαιρούμενη επιφάνεια. Και δυτικός είναι ο τοίχος αυτός. Μετά ο τελευταίος τοίχος για το σαλόνι είναι από την ανατολική πλευρά. Είναι εξωτερικός τοίχος, επιλέγουμε ξανά από τις προορισμένες. Τρίτος κατά σειρά. Αφαιρούμενη επιφάνεια έχουμε το 1,2 επί 1,5 όπως και πριν στα 1,8 τετραγωνικά μέτρα. Με άλλα λόγια, το μήκος του είναι στα 4 μέτρα και ο προσανατολισμός είναι ανατολικός. Εδώ έχουμε τελειώσει με τους τοίχους στο σαλόνι και προχωρούμε στα ανοίγματα. Έχουμε ένα άνοιγμα εδώ την πόρτα που δεν την έχουμε προορισμένη, πρέπει να το επιλέξουμε εδώ ένα-ένα να τα ξαναβάζουμε. Πλην 5 μέση θερμοκρασία, ελάχιστη η εξωτερική θερμοκρασία για τη Θεσσαλονίκη βάσει και των παραδοχών που έχουμε κάνει. Αφαιρούμενη επιφάνεια 0. Το πάχος ας το θεωρήσουμε στα 0,2 όπως είχαμε θεωρήσει και για τα άλλα ανοίγματα, λίγο μικρότερο από τους τοίχους. Το μήκος είναι 0,9 επί 2,1 το ύψος και συντελεστή θερμοπερατότητας πάμε από εδώ από βιβλιογραφίες όπως είναι. Θα χρησιμοποιήσουμε εδώ πόρτα εξωτερική, την εντελώς ξύλινη, συμπεριλαμβανομένης και απώλειες χαραμάδων, δηλαδή με προσάυξη στο συντελεστή θερμοπερατότητας κατά 1, δηλαδή στα 3,5 εδώ, και έτσι δεν χρειάζεται να υπολογίσουμε και απώλειες χαραμάδων. Προσανατολισμός είναι βόρειος για αυτό το άνοιγμα και προχωρούμε στα υπόλοιπα ανοίγματα. Εδώ έχουμε δύο παράθυρα από την δυτική όψη. Αυτά μόνο χαρακτηριστικό αριθμό θέλουν, όλα τα άλλα συμπληρωμένα.
είναι το δεύτερο. Είχαμε βάλει πριν και την πόρτα σαν άνοιγμα με χαρακτηριστικό αριθμό 1. Συνεχίζουμε τώρα εδώ με το τρίτο χαρακτηριστικό άνοιγμα, σαν χαρακτηριστικό αριθμό το τρίτο άνοιγμα κατά σειρά, που ήταν παράθυρο δυτικό, και το τελευταίο μας παράθυρο είναι από αυτή την πλευρά, το ανατολικό. Επιλέγουμε εδώ παράθυρο ανατολικό, όπως αποθηκεύσαμε σαν προορισμένη άκρη. Είναι το τέταρτο κατά σειρά άνοιγμα που βάζουμε και το χαρακτηριστικό αριθμό. Μετά συνεχίζουμε. Εδώ πέρα στην τουαλέτα βλέπετε έχουμε μία δυτική άκρη εξωτερικό τοίχο. Μηδέν αφαιρούμενη επιφάνεια δεν έχει. Κάποιο άνοιγμα εκεί. Το μήκος είναι εδώ 2,55 μέτρα και ο προσανατολισμός είναι δυτικός. Η επόμενη άκρη για το μπάνιο είναι πάλι εξωτερικός τοίχος, από ό,τι βλέπετε εδώ αυτός, με 2,557 μήκος. Είναι ο δεύτερος κατά σειρά. Αφαιρούμενη επιφάνεια έχει εδώ όσο αυτού εδώ του παραθύρου. Απλά αν θυμάστε, αυτό το παράθυρο ήταν γεωμετρίας κυκλικής, οπότε θέλει για τον υπολογισμό του της επιφάνειάς του να πάμε με το πύρο τετράγωνο. Η διάμετρος του ήταν 0,5 ήταν η ακτίνα, 0,5 επί 0,5 το ρόι στο τετράγωνο, και αυτό επί το 3,14 που μας βγάζει 0,785 τετραγωνικά μέτρα αφαιρούμενη επιφάνεια για αυτόν τον εξωτερικό τοίχο. Προσανατολισμός είναι νότιος, από ό,τι βλέπετε και εδώ. Και αφού έχουμε τελειώσει στη τουαλέτα με τους τοίχους, προχωρούμε στα ανοίγματα. Εδώ έχουμε ένα άνοιγμα που θα το προσδιορίσουμε εμείς, δεν είχαμε προορισμένη άκρη για αυτό το παράθυρο. Πρώτο κατά σειρά παράθυρο για το δωμάτιο. Εξωτερική θερμοκρασία +5 για Θεσσαλονίκη που είχαμε πει, 0 αφαιρούμενη. 0,2 δεικτικά θεωρούμε ότι είναι λίγο μικρότερο από το πάχος του τοίχου. Σαν μήκος και πλάτος είναι το 1 μέτρο. Εδώ συντελεστών οперατόρες όσο και των άλλων παραθύρων που είχαμε δει στα 2,6 που είχαμε βάλει και στη θερμομόνωση. Προσανατολισμός είναι νότιος. Και εδώ για τις βάζουμε άνοιγμα εξωτερικό. Απώλειες χαραμάδας βάζουμε με το προσεγγιστικό τύπο Q χαραμάδας στα 20. Και εδώ άνοιγμα οποιοδήποτε σχήματος επιλέγουμε και υπολογίζουμε το συνολικό μήκος των χαραμάδων σαν το 2 πυρό ή αλλιώς 3,14 επί 1 που είναι η διάμετρος, που μας βγαίνει 3,14 μέτρα το συνολικό μήκος των χαραμάδων. Και εδώ τελειώσαμε και με τη τουαλέτα.